σχολιάσω. Θα ήθελα να κρατήσετε στο μυαλό σας τις ημερομηνίες που είναι η διοργάνωση του συνεδρίου 28 και 29 Νοεμβρίου του 2013 στο Γελενίδιο, και παράκληση είναι, εφόσον βρίσκεται ενδιαφέροντα και το πρόγραμμα που θα δημοσιοποιήσουμε στο προσεχές διάστημα, να συμμετέχετε. Φέτος θα έχουμε και εκπλήξεις και γενοφανή θέματα που απασχολούν και την ελληνική οικονομία στον χώρο της τεχνολογίας. Δεν θα ήθελα να πω περισσότερα για να μην σας κουράσω, γιατί καθυστερήσαμε λίγο. Και θα δώσω ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ, ειλικρινά, μας στηρίζει και μας εψυχώνει να συνεχίζουμε. Να δώσω το λόγο στον κύριο Σίγουρο. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από εμένα. Να σας ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για την παρουσία σας. Αν θέλετε, υπάρχουν θέσεις. Μέρος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΛΙΜ, η κυρία Βαζάνη σας είπατε του συνεδρίου. Παραπάνω θα κάνουμε πολλές σεζόν του συνεδρίου μας στο τέλος του συνεδρίου. Θα προλογίσω τον κύριο Λογοθέτη. Ο κύριο Λογοθέτης γεννήθηκε πριν από 50 χρόνια, διαβάζω καλά. 70. Στον Αλμυρό Μαγνησίας δεν ήξερα ότι είμαστε και κοντοποτριώτη του Συναπτοβόρου. Για 12 χρόνια ήταν ασθηματιστής. Το 87 έκανε την εταιρεία Intermarine, η οποία ασχολείται με τα ηλεκτρονικά πλοίων. Στην αρχή συνοδό πλοία στο Πειραιά, τώρα έχει μετακομίσει στο Μοσχάτο. Το 1995 έκανε το πρώτο ράδιο Telex, το 1997 την κονσόλα GMPSS που ήταν σύμφωνη με τις απαιτήσεις του IMO. Γενικώς μια εταιρεία η οποία δεν σταμάτησε ποτέ να εξελίσσεται και να ψάχνεται. Το 2000 συνήθισε μια σειρά πρωτοβουλικών για τις γέφυρας. Το 2011 κατασκεύασε το σύστημα DMBus, το οποίο έγινε για την φυλακή της γέφυρας, και το 2013, αν το διαβάζω στο Έτρινο Λογοθέτη, το ηλεκτρονικό σύστημα πλοήγησης ECDIS, το οποίο είναι αυτό που θα παρουσιάσουμε σήμερα. Τα αναφερόμενα αυτά συστήματα έχουν έγκριση τηλεσκοπητικό τύπου Wilmar από το γερμανικό λιμνόμονα, και εγώ από την πλευρά μου δεν θα ήθελα να προσθέσω τίποτα παραπάνω. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Ιωαννίδη και πάλι να σας ευχαριστήσω πολύ και καλή ακρόαση. Καλησπέρα και από μένα. Λέγομαι Ιωαννίδης Παναγιώτης, ασχολούμαι με τα αναπολικά της Intermarine. Θα ήθελα και εγώ από την πλευρά μου να ευχαριστήσω τον κύριο Σίγουρο και τον κύριο Βαζάνη για την πολύ ενδιαφέρουσα εισαγωγή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους για την παρουσία σας εδώ απόψε που μας τιμά ήδη ιδιαίτερος, και θα ήθελα να βράξω την ευκαιρία και να ευχαριστήσω το ΕΛΙΜ και την Οργανωτική Επιτροπή που ήρθε στο 2013 για όλες τις προσπάθειες που καταβάλουν σχετικά με την προβολή των Ελλήνων κατασκευαστών στα ναυπηγεία της Άπο Ανατολής. Η επόμενη εκδήλωση του ύφεστος 2013, Χιονέξπο, είναι προγραμματισμένη να υλοποιηθεί στο κεντρικό ξενοδοχείο της Αγκάης στην Κίνα στις 19 και 20 Οκτωβρίου, συνεργαζόμενοι με το Γενικό Προεδρείο της Ελλάδος. Εκεί, σε αυτή την εκδήλωση, οι ίδιοι Έλληνες κατασκευαστές θα έχουν τη δυνατότητα να έχουν μια άμεση επαφή με τους εκπροσώπους των ναυπηγείων και να προωθήσουν τα αξιόλογα ελληνικά προϊόντα απευθείας στα ναυπηγεία και στους αγοραστές τους ιδίους. Στην προσπάθεια αυτή, η Intermarine Electronics θα είναι ο παραγωγός και θα προσπαθήσει να συνδράμει με όλες τις δυνάμεις. Θα ήθελα να σας καλέσω όλους από την πλευρά σας και για τις εταιρείες εταιρείες και τους εκπροσώπους τους που απόψε βρίσκονται εδώ να προσπαθήσουν και να ενωθούν και εκείνοι σε αυτή την προσπάθεια, έτσι ώστε τα ελληνικά προϊόντα ποιότητας να πάρουν τη θέση που τους αξίζει στο παγκόσμιο εμπόριο. Αυτά, ελπίζω να μην σας κούρασα. Θέλω να δώσω τον λόγο στον κύριο Βασίλη Λογοθέτη. Κύριοι και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ που ήρθατε να παρακολουθήσετε τη διάλεξη αυτή που αφορά το ΕΚΔΙΣ. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω το ΕΛΝΙΒ για τη βοήθεια που μας προσέφερε στην οργάνωση της συνδιάλεξης αυτής. Επειδή τα θέματα είναι πολλά και δύσκολα και επειδή λόγω ηλικίας
η random access memory κοινώς RAM του μυαλού μου δεν είναι στα καλύτερα της και επειδή λόγω του χαρακτήρα μου στην ελεύθερη ομιλία έχω την τάση να παρασύρουμε σε θέματα τα οποία πολλές φορές δημιουργούν προβλήματα, γι' αυτό θα μου επιτρέψετε να ακολουθήσω πιστά το κείμενο της ομιλίας μου και στο τέλος μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις. Προς αποφυγή παραξηγήσεων, πρέπει να διευκρινίσω ότι δεν έχω προσωπικό πρόβλημα με τον ΑΕΟ, τον Άγιαξ, τους νεογνώμονες, τα αρμόδια υπουργεία, τους κατασκευαστές, οι οποίοι όλοι μαζί θα μπορούσαν να συμβάλλουν τα μέγιστα ώστε να έχουμε μια γέφυρα διακυβέρνηση του πλοίου, απλή, εύκολη στον χειρισμό, ώστε να διασφαλίζεται πλήρως η ασφαλής πλοήγησή του. Δυστυχώς, όπως όλοι γνωρίζουμε, η σημερινή κατάσταση στη γέφυρα δεν είναι αυτή που θα έπρεπε να είναι. Επειδή η διάλεξη αυτή απευθύνεται σε επειδή η διάλεξη αυτή δεν απευθύνεται σε όσους ήδη έχουν μελετήσει σε βάθος τα θέματα του ΕΚΔΙΣ, αλλά απευθύνεται γενικά σε όσους έχουν σχέση με τα πλοία, ο κύριος στόχος της ομιλίας μου είναι να περιγράψω με απλό και κατανοητό τρόπο τα βασικά θέματα που αφορούν το ΕΚΔΙΣ, έτσι ώστε όταν τελειώσει η διάλεξη αυτή να έχετε μια σαφέστατη και καθαρή εικόνα το τι ακριβώς είναι ΕΚΔΙΣ, ποιες είναι οι απαιτήσεις, τα προβλήματα, η σωστή εγκατάσταση και οι απαιτήσεις υποστήριξης μετά την εγκατάσταση. Αν και είναι πάρα πολύ δύσκολο να περιγράψει κανείς θέματα ενός τόσο πολύπλοκου ηλεκτρονικού συστήματος, το οποίο έχει δομηθεί πάνω σε εκατοντάδες προδιαγραφές και κανονισμούς, δεν θα αναφερθώ σε τέτοιου είδους λεπτομέρειες, διότι πιστεύω ότι αυτό δεν θα βοηθήσει στην κατανόηση των βασικών σημείων. Όπως σχεδόν όλοι γνωρίζετε, σύμφωνα με την απέτηση του IMO, η εγκατάσταση του ΕΚΔΙΣ είναι υποχρεωτική για τα νέα αλλά και για τα υπάρχοντα πλοία που εντάσσονται στο SOLAS. Συνεπώς, το θέμα μας δεν είναι αν το ΕΚΔΙΣ θα εξυπηρετήσει ή όχι ή αν θα πρέπει να εγκατασταθεί στα πλοία, αλλά αυτό πρέπει να γίνει σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα του IMO. Επικρατεί σε όλους η λανθασμένη εντύπωση ότι το ΕΚΔΙΣ είναι ένας συνηθισμένος υπολογιστής με μια οθόνη όπου εμφανίζει σε ηλεκτρονική μορφή έναν χάρτη. Η αλήθεια είναι ότι το ΕΚΔΙΣ είναι το πολυπλοκότερο σύστημα που έχει μέχρι τώρα εγκατασταθεί στα πλοία με επαναστατικά πλεονεκτήματα για την ασφαλή πλοήγηση. Έχει τη δυνατότητα, σε συνδυασμό με άλλες πληροφορίες, να εμφανίζει συνεχώς την ακριβή θέση του πλοίου σε πραγματικό χρόνο, δηλαδή να εμφανίζει το πλοίο να ταξιδεύει μέσα στο χάρτη και αυτό σε πραγματικό χρόνο και να δίνει τη δυνατότητα στον αξιωματικό φυλακής να επιλέγει και να καθορίζει διαφορετικού τύπου ηχητικούς συναγερμούς οι οποίοι τον προειδοποιούν και του δίνουν μια ξεκάθαρη εικόνα για κάθε επερχόμενο κίνδυνο. Ταυτόχρονα συγκεντρώνει και διαχειρίζεται σε πραγματικό χρόνο πλήθος πληροφοριών και απαλλάσσει έτσι τον αξιωματικό φυλακής από χρονοβόρες διαδικασίες, δίνοντάς του με αυτόν τον τρόπο το χρόνο να ασχοληθεί με άλλα σημαντικά ζητήματα που αφορούν την ασφαλή πλοήγηση του πλοίου. Παράλληλα, το ΕΚΔΙΣ τηρεί ημερολόγιο με πλήρη αντίγραφα του ταξιδίου, καθώς επίσης και πληροφορίες σχετικές με τις ενημερώσεις που έχουν γίνει. Κατά την άποψή μου, το grounding κάτω από ορισμένες προϋποθέσεις θα μπορούσε να αποτελεί παρελθόν.
Πρέπει να τονίσω ότι το ΕΚΔΙΣ δεν είναι σαν τις άλλες υπάρχουσες συσκευές ναυσιπλοείας και επικοινωνίας του πλοίου, οι οποίες μετά την εγκατάσταση απαιτούν ελάχιστη υποστήριξη. Το ΕΚΔΙΣ απαιτεί τη συνεχή εμπλοκή και συνεργασία πολλών φορέων, όπως αξιωματική φυλακής, στελέχη ναυτιλιακών εταιρεών που ασχολούνται 14 χρόνια από την ημέρα που πραγματοποιήθηκε η πρώτη πλοήγηση πλοίου με τη βοήθεια του χάρτινου χάρτη. Όλα αυτά τα χρόνια και παρά την πρόοδο της τεχνολογίας, ο χάρτης παρέμεινε το σημαντικότερο βοήθημα στην ναυσιπλοεία και πιστεύω ότι θα περάσουν ακόμα αρκετά χρόνια πριν σταματήσει η χρήση του. Για να γίνουν κατανοητές οι σημαντικές διαφορές που υπάρχουν μεταξύ των χάρτινων χαρτών και του ΕΚΔΙΣ, θα προσπαθήσω να κάνω κάποιες συγκρίσεις. Το μέγεθος του χάρτινου χάρτη είναι περίπου 98 x 64 εκατοστά, είναι σταθερό και δεν μεταβάλλεται. Αντίθετα στο ΕΚΔΙΣ είναι πολύ μικρότερο και αυτό είναι ένα μειονέκτημα. Σύμφωνα με τις απαιτήσεις του IMO, το μικρότερο επιτρεπόμενο μέγεθος είναι 27 επί 27 εκατοστά, που στην ουσία αντιστοιχεί περίπου σε μια οθόνη 19 inch. Λαμβάνοντας υπόψη ότι το πρόγραμμα διαχείρισης των χαρτών έχει τη δυνατότητα μεγέθυνσης, το μειονέκτημα αυτό κάπως βελτιώνεται. Γνωρίζετε όλοι ότι στην αγορά προσφέρονται ΕΚΔΙΣ με οθόνες μεγέθους 24 inch. Κατά την άποψή μου, μια οθόνη 40 με 50 inches θα ήταν η καλύτερη επιλογή. Δυστυχώς, παρότι υπάρχουν στην αγορά πάρα πολλές οθόνες αυτού του μεγέθους, δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν στο ΕΚΔΙΣ για καθαρά τεχνικούς λόγους. Το πρόβλημα έχει άμεση σχέση με το resolution, δηλαδή με τον αριθμό των χρωματικών κοκκίδων της οθόνης, που είναι περίπου ο ίδιος αριθμός σε μια οθόνη 24 inch με αυτή των 40 inch, πράγμα που σημαίνει ότι για να μπορέσει ο αξιωματικός να διαβάσει το τι είναι στην οθόνη θα πρέπει να είναι τουλάχιστον στα 4-5 μέτρα. Εδώ βεβαίως η τεχνολογία προχωράει. Ίσως τα επόμενα χρόνια να δούμε οθόνες με αυξημένο resolution, αλλά το μειονέκτημα είναι ότι εκεί θα πρέπει να υπολογίσουμε ένα επιπλέον κόστος της τάξης των $10.000. Εκεί είναι και το πρόβλημα. Ο χάρτινος χάρτης είναι αυτό που βλέπεις. Δεν μπορείς να προσθέσεις και να αφαιρέσεις κάτι από τα τυπωμένα στοιχεία του. Οι ηλεκτρονικοί χάρτες από την άλλη μεριά του ΕΚΔΙΣ έχουν δομηθεί ψηφιακά σε πολλαπλά επίπεδα, με αποτέλεσμα ο αξιωματικός φυλακής να έχει τη δυνατότητα να διαμορφώνει το χάρτη σύμφωνα με τις ανάγκες του για την ασφαλή πλοήγηση στη δεδομένη στιγμή. Παραδείγματος χάρη, να προσθέτει boards, navigation maps, traffic separation schemes, safety contours και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Η πλοήγηση με το χάρτινο χάρτη απαιτεί από τον αξιωματικό φυλακής να συλλέγει κατά τακτά χρονικά διαστήματα πληροφορίες που αφορούν συντεταγμένο στίγματος, πορείας και ταχύτητας και να τις αποτυπώνει πάνω στο χάρτη προκειμένου να καθορίσει τη θέση που ήταν το πλοίο, όχι εκεί που είναι τη στιγμή που κάνει την αποτύπωση. Σε αυτή τη διαδικασία, όπως γνωρίζετε, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα του ανθρώπινου λάθους και στην αποτύπωση της θέσεως, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Στο ΕΚΔΙΣ η διαδικασία αυτή γίνεται αυτόματα και το σπουδαιότερο σε πραγματικό χρόνο,
δίνοντας έτσι τη δυνατότητα στον αξιωματικό φυλακής με μια ματιά να έχει πλήρη και σαφή εικόνα της πραγματικής θέσης του πλοίου πάνω στο χάρτη, βοηθώντας τον έτσι να παίρνει τις σωστές αποφάσεις σε κρίσιμες καταστάσεις. Η διαδικασία συνεχούς ενημέρωσης των χάρτινων χαρτών απαιτεί πολύωρη, επαναλαμβανόμενη και επίπονη εργασία από τους αξιωματικούς της γέφυρας. Στο ΕΚΔΙΣ η ενημέρωση των χαρτών γίνεται αυτόματα και σε ελάχιστο χρόνο. Ο χάρτινος δεν μπορεί να παράγει προειδοποιήσεις ή συναγερμούς. Το ΕΚΔΙΣ παράγει ηχητικούς και οπτικούς συναγερμούς προκειμένου να προειδοποιήσει τον αξιωματικό φυλακής για πιθανούς κινδύνους κατά τη διάρκεια της πλοήγησης. Ο χάρτης δεν είναι δυνατόν να χαλάσει ούτε να παρουσιάσει προβλήματα. Δυστυχώς στο ΕΚΔΙΣ, όπως όλες οι ηλεκτρονικές συσκευές, υπάρχει πιθανότητα της βλάβης. Θα συνεχίσω περιγράφοντας με απλά λόγια τι είναι ΕΚΔΙΣ, ούτως ώστε να πάρετε μια βασική εικόνα, χωρίς να χρησιμοποιήσω τεχνικές ορολογίες και όλα αυτά τα πράγματα. Το ΕΚΔΙΣ λοιπόν είναι ένα ηλεκτρονικό σύστημα πλοήγησης δομημένο σε υπολογιστή, το οποίο χρησιμοποιείται για την ασφαλή πλοήγηση του πλοίου χωρίς τη χρήση των κοινών χάρτινων χαρτών. Δέχεται και ολοκληρώνει διάφορες πληροφορίες και συνεχώς καθαρίζει τη θέση του πλοίου σε πραγματικό χρόνο σε ηλεκτρονικό χάρτη και πρέπει να πληρεί τις κάτωθι προϋποθέσεις του ΑΕΜΟ. Αλλιώς δεν θεωρείται ΕΚΔΙΣ. Η συσκευή και το πρόγραμμα διαχείρισης χαρτών να είναι εγκεκριμένα σύμφωνα με τις απαιτήσεις του ΑΕΜΟ και να φέρουν το σήμα τιμονάκι, το γνωστό βήμα. Οι χάρτες, οι ονομαζόμενοι ENC, που χρησιμοποιούνται στο ΕΚΔΙΣ, να είναι εγκεκριμένοι σύμφωνα με τις απαιτήσεις του ΑΕΜΟ. Τρίτον, να υπάρχει διαθέσιμο άμεσο backup, είτε με πακέτο χαρτών, είτε με εγκατάσταση δεύτερης συσκευής ΕΚΔΙΣ. Και τέλος, ο αξιωματικός φυλακής που χειρίζεται το ΕΚΔΙΣ πρέπει να κατέχει τα πιστοποιητικά εκπαίδευσης που είναι γνωστά generic και specific. Σε όλες τις περιπτώσεις που έχουμε ένα ηλεκτρονικό σύστημα πλοήγησης και δεν πληρεί έστω και μία από τις πιο πάνω απαιτήσεις, το σύστημα αυτό δεν θεωρείται ΕΚΔΙΣ από τα κράτη-μέλη του ΑΕΜΟ και ονομάζεται Electronic Navigation System με τα αρχικά ECS. Επομένως, έχουμε δύο συστήματα ηλεκτρονικής πλοήγησης του ΕΚΔΙΣ που πληρούν. Έχουμε δύο συστήματα ελληνικής πλοήγησης. Το ένα είναι το ΕΚΔΙΣ που πληρεί όλες τις απαιτήσεις του ΑΕΜΟ που σας ανέφερα και το άλλο είναι το ECS που δεν τις πληρεί. Συνεπώς, για τα συστήματα ηλεκτρονικής πλοήγησης που είναι ήδη εγκατεστημένα στα πλοία και επίπτουν στην κατηγορία των ECS, δηλαδή δεν πληρούν μία από τις 4 προϋποθέσεις, μάλλον τις 3, θα πρέπει να αντικατασταθούν σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα που έχει θέσει ο ΑΕΜΟ. Έρχομαι να εξηγήσω τους χάρτες. Υπάρχουν δύο ειδών ηλεκτρονικών χαρτών που είναι εγκεκριμένοι από τον ΑΕΜΟ και χρησιμοποιούνται στο ΕΚΔΙΣ. Οι χάρτες αυτοί ονομάζονται ο μεν ένας, ο επίσημος, ο ανεγνωρισμένος και που μπορεί να χρησιμοποιηθεί επίσημα στο ΕΚΔΙΣ είναι ο Electronic Navigation Charts, ENC, και η δεύτερη κατηγορία είναι ο Raster, που είναι τα αρχικά, είναι RNC και είναι τα αρχικά του Raster Navigation Charts. Ας δώσω μια απλή
περιγραφεί τι είναι το ENC. Οι χάρτες CNC, οι οποίοι είναι γνωστοί με το όνομα Vector Charts, παράγονται από τις επίσημες εγκεκριμένες υδρογραφικές υπηρεσίες των κρατών μελών του IMO και πληρούν τις απαιτήσεις που περιγράφονται στον κανονισμό IVS 57 του International Hydrographic Organization. Περιλαμβάνουν όλες τις απαραίτητες πληροφορίες για την ασφαλή πλοήγηση, καθώς επίσης και επιπλέον πληροφορίες οι οποίες δεν υπάρχουν στους κοινούς χάρτες. Οι ENC χάρτες δίνουν τη δυνατότητα στον αξιωματικό φυλακής να προγραμματίσει διάφορους τύπους συναγερμού, έτσι ώστε να προειδοποιηθεί για επερχόμενο κίνδυνο σε σχέση με τη θέση και την κίνηση του πλοίου. Παράλληλα, παρέχουν επιπρόσθετες πληροφορίες για κάθε αντικείμενο που εμφανίζεται πάνω στο χάρτη όταν ζητηθεί από τον χειριστή. Παράδειγμα, πάει και επιλέγεται ένα φάρο και με το που τον επιλέξει αμέσως αρχίζουν να βγαίνουν πληροφορίες ποιος είναι ο φάρος, αυτό και όλα αυτά τα πράγματα. Το μεγάλο πρόβλημα που είναι και ο IMO, διαπιστώνοντας το πρόβλημα αυτό και ότι θα χρειαστούν αρκετά χρόνια προκειμένου να καλυφθεί όλη η υδρόγειος με τους χάρτες αυτούς, άλλαξε τις προδιαγραφές του έκτης προκειμένου το πρόγραμμα διαχείρισης χαρτών να είναι συμβατό με τη διαχείριση των raster charts. Έρχομαι να εξηγήσω τι είναι η raster. Οι raster charts παράγονται με ψηφιακή σάρωση των χάρτινων χαρτών. Δηλαδή, στην ουσία, είναι μια φωτοτυπία του πρωτότυπου χάρτινου χάρτη. Παράγονται από εγκεκριμένους φορείς, όπως είναι οι προγραφικές υπηρεσίες, και πληρούν τις προδιαγραφές του κανονισμού IVO 61. Εδώ προκύπτει ένα πολύ σημαντικό ερώτημα. Γιατί εφόσον οι χάρτες raster, οι οποίοι είναι ακριβές αντίγραφα των χάρτινων, δεν γίνονται αποδεκτοί, αλλά απαιτείται να υπάρχουν στο πλοίο και οι αντίστοιχοι χάρτινοι. Δυστυχώς, οι raster χάρτες, παρότι έχουν παραχθεί ψηφιακά, δίνουν ελάχιστες δυνατότητες στην επεξεργασία στο έκτης και οι δυσκολίες αυτές είναι σημαντικές. Για να σας δώσω πιο πρακτικά ποιο είναι το πρόβλημα. Όλοι στο γραφείο κάνουμε μια σάρωση ενός εγγράφου στο κομπιούτερ μας. Εάν προσπαθήσουμε να πάμε να αλλάξουμε έστω και ένα γράμμα, τι γίνεται. Με συνέπεια, αυτό είναι και οι μεταβολές που μπορεί να υποστεί είναι ελάχιστες. Εδώ είναι σημαντικό να αναφέρω μερικές αδυναμίες των χαρτών που δυστυχώς ενδέχεται να δημιουργήσουν σοβαρά προβλήματα σε αυτόν που το χρησιμοποιεί. Πρώτα, δεν κάνει αυτόματη διόρθωση. Θα πρέπει να γίνεται διορθώσεις όπως η καινούργια μεν τελευταία έκδοση, αλλά θα πρέπει να αλλάξουν όλα. Δεν μπορεί να πάει να φωνάξει το χάρτη μέσα που είναι ψηφιακός, όπως είναι στην πρώτη περίπτωση, και να πάει να τον ενημερώσει τα διαφορετικά σημεία που έχει. Λοιπόν, θα πάει και θα αλλάξει ολόκληρος. Είναι σημαντικό ο αξιωματικός φυλακής να βεβαιώνεται ότι το datum του GPS είναι συμβατό με αυτό του raster, γιατί υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Μερικοί από τους χάρτες raster έχουν παραχθεί με άλλο datum.
Συνεπώς, θα πρέπει να υπάρχει επιβεβαίωση ότι δουλεύουν στο ίδιο άτομο. Στην περίπτωση του passage planning, οι διαγραμμίσεις ασφαλούς βάθους δεν γίνονται αυτόματα φωτεινότερες όπως γίνεται στους χάρτες CNC. Σε οποιαδήποτε επιλογή εκτός του chart up, δηλαδή αν πάει north up, η ευκρίνεια του χάρτη μπορεί να υποβαθμιστεί. Στη συνέχεια, τα χαρακτηριστικά του χάρτη δεν μπορούν να απλοποιηθούν ή να παλιθούν. Δηλαδή, αν λες, εσύ δεν θέλω τώρα τους πόντους έξω, δεν θέλω τους φάρους γιατί με ενοχλούν. Δεν υπάρχει τέτοια δυνατότητα. Επίσης, υπάρχει πιθανότητα οι ίδιες πληροφορίες του χάρτη να εμφανίζονται με διαφορετικά χρώματα και ειδικότερα τη νύχτα. Εδώ είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Τη νύχτα, σε ό,τι αφορά τα χρώματα, το σύστημα πρέπει να έχει μια παλέτα χρωμάτων που πολύ δύσκολα δημιουργείται, αλλά πρέπει να την έχει για να μπορούν τα αντικείμενα τη νύχτα να μπορεί να τα ξεχωρίζει τι είναι το ένα και τι είναι το άλλο. Διότι δεν είναι δυνατό να έχει μια σημαντούρα και να έχει ένα συγκεκριμένο χρώμα και λέω στην ημέρα και όταν πάει στη νύχτα να έχει άλλο χρώμα. Δηλαδή δημιουργεί τεράστια προβλήματα. Γι' αυτό και προκειμένου να γίνει ένα έγκριση approval, το θέμα των χρωμάτων είναι το πιο σημαντικό. Πάμε λοιπόν στο θέμα των updates. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στη συσκευή του ECDIS υπάρχει το πρόγραμμα διαχείρισης και η βάση δεδομένων των χαρτών που πρέπει να ενημερώνονται όταν υπάρχουν καινούργιες εκδόσεις. Εδώ δεν είναι αν το θέλουμε ή όχι, αυτό είναι απέτηση του ΑΕΜΟ. Το θέμα αυτό είναι υψηλής προτεραιότητας και θα πρέπει να λαμβάνεται σοβαρά υπόψη, όπως συμβαίνει με την ενημέρωση των χάρτινων χαρτών. Συνιστώ σε όλους όσοι ασχολούνται με τη διαδικασία ενημέρωσης εκδόσεων να την πραγματοποιούν όταν το πλοίο είναι στο λιμάνι, ώστε να είναι δυνατή υποστήριξη σε περίπτωση προβλήματος. Μην ξεχνάτε ότι η ενημέρωση μπορεί να είναι ένα CD, ένα USB φλασάκι, το πήρες, πάει να κάνεις την ενημέρωση και για διάφορους λόγους τεχνικούς μπορεί η ημερομηνία του προγράμματος να είναι προηγούμενη από αυτή της ενημέρωσης, να μην έχει ενημερωθεί με συνέπεια να καταρρεύσει. Συνεπώς, δεν κάνουμε update ή μάλλον προτιμάμε να κάνουμε το update πάντα στο λιμάνι. Ένα άλλο σημαντικό πράγμα που πρέπει να επισημάνω είναι ότι προσοχή στο media που κάνουμε το update. Δηλαδή, με λίγα λόγια, να μην έχουμε μικροβία, γιατί ενδέχεται να μολύνουμε το λειτουργικό σύστημα, το σύστημα διαχείρισης των χαρτών και όλα αυτά τα πράγματα. Θα πρέπει πρωτού κάνουμε μια τέτοια δουλειά να είμαστε σίγουροι ότι αυτό που έχουμε δεν έχει μικρόβια. Μερικοί τρόποι που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε το update είναι CD, DVD, USB flash ή σαν ένα email attachment από ένα δορυφορικό ή χρησιμοποιώντας το κινητό μας και να κάνουμε ένα download. Ερχόμαστε εκεί στο πιο σημαντικό θέμα που είναι το backup. Όπως συμβαίνει με όλες τις ηλεκτρονικές συσκευές, έτσι και στο ECDIS υπάρχει πιθανότητα να παρουσιαστούν λειτουργικά προβλήματα. Ο ΑΕΜΟ, προκειμένου να ελαχιστοποιήσει το πρόβλημα, απαιτεί να υπάρχει ένα ολοκληρωμένο σύστημα που να περιλαμβάνει πέραν του πρωτεύοντος ECDIS ένα ανεξάρτητο backup σύστημα προκειμένου να συνεχιστεί η ασφαλής πλοήγηση του πλοίου για το υπόλοιπο του ταξιδίου χωρίς να δημιουργηθούν κρίσιμες καταστάσεις όταν το ένα χαλάσει. Σύμφωνα με το SOLAS,
υπάρχουν δύο εναλλακτικές λύσεις που αφορούν τον backup. Τα πλοία που χρησιμοποιούν σαν πρωτεύον μέσον πλοήγησης το έκτης, δηλαδή στην ουσία έχουν ένα, απαιτείται να έχουν ως backup ένα επιπλέον ανεξάρτητο έκτης, που και αυτό δεν είναι αρκετό όταν το πλοίο ταξιδεύει σε περιοχή που δεν καλύπτεται από τους χάρτες τους επίσημους του CNC και χρησιμοποιεί βεβαίως τους ράστες. Εκεί απαιτείται πακέτο των χάρτινων χαρτών. Και δεύτερον, τα πλοία που χρησιμοποιούν το έγκτη σαν βοηθητικό μέσο για την πλοήγηση, έχουν δηλαδή εγκατεστημένο μόνο ένα έγκτη, θα πρέπει να έχουν σαν backup ενημερωμένους χάρτες. Δηλαδή, τι θέλω να πω, δεν υπάρχει περίπτωση να πεις ότι εγώ έχω έγκτη, έχω ένα, το έχω εγκαταστήσει και συνεπώς δεν χρειάζομαι τους χάρτες. Στο πρώτο λιμάνι που θα πας, θα αρχίσουν τα προβλήματα που θα εξηγήσω πιο κάτω. Δυστυχώς για ακόμα μια φορά, μερικά από τα κράτη του ΑΕΜΟ δεν συμφώνησαν με τις αποφάσεις του για το backup που αφορούν τις συσκευές του έγκτης και τα απαιτούμενα πακέτα χάρτινων χαρτών, με αποτέλεσμα να υπάρχει πλήρης σύγχυση. Μέχρι στιγμής έχω μετρήσει 6 διαφορετικούς συνδυασμούς χαρτών και συσκευών. Όπως θα σας εξηγήσω παρακάτω, το ίδιο δυστυχώς συμβαίνει με το θέμα της εκπαίδευσης. Συνεπώς, σε ό,τι αφορά το backup, πρέπει να ζητάμε πληροφορίες από τη σημαία που φέρει το πλοίο και κανέναν άλλο. Δηλαδή, αυτό είναι αν δεν θέλετε να έχετε προβλήματα, η πρώτη δουλειά που πρέπει να γίνει, προτού ξεκινήσετε οτιδήποτε, τη σημαία. Να σας δώσει γραπτός τις απαιτήσεις. Θα εξηγήσω paperless έγκριση. Επειδή η ερμηνεία του όρου paperless έγκριση είναι πολύ συγκεκριμένη, θα πρέπει να την διευκρινίσω. Σύμφωνα με τις απαιτήσεις του ΑΕΜΟ, η κατάργηση των χάρτινων χαρτών ισχύει αποκλειστικά και μόνο όταν το πλοίο ταξιδεύει σε περιοχές όπου καλύπτονται πλήρως από τους εγκεκριμένους χάρτες CNC.